Ανάπτυσε την ιστορία σου σε κάθε γραμμή. Συχνά, κατά τη διάρκεια του γραψίματος μπορεί να αποκτήσουμε μια ροή, με αποτέλεσμα να προχωρήσουμε αρκετά χωρίς να έχουμε προλάβει να σταματήσουμε για να αναλογιστούμε τι έχουμε πει. Φυσικά αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο όταν συμβαίνει και γι' αυτό το λόγο πρέπει να το τιμήσουμε όσο διαρκεί. Ταυτόχρονα όμως παίρνουμε ένα ρίσκο. Μπορεί να περιγράφουμε το ίδιο πράγμα ξανά και ξανά με διαφορετικά λόγια. Φυσικά για κανέναν λόγο δεν θα ενθαρρύνω την επιβράδυνση της δημιουργικής διαδικασίας, γιατί δεν θέλω να σπάσει αυτή η ροή στην οποία βρίσκεστε. Παρ' όλα αυτά όμως είμαι πολύ αυστηρός για το τι θα κάνουμε μετά. Πρέπει μετά να γίνει το ανάλογο editing, δηλαδή να ξαναδιαβάσουμε τα πάντα και να είμαστε πολύ αυστηροί οι ίδιοι με το κείμενό μας. Είναι πολύ περιορισμένος ο χώρος, οπότε είναι κρίμα να μην πούμε όλα όσα θέλουμε να πούμε, επειδή περιγράφουμε το ίδιο πράγμα 2 φορές απλά με διαφορετικά λόγια.